Ωραία. Ξεκινάμε με χαιρετισμό. Εισπνοή. Πάνω τα χέρια, μπροστά ο ποπός, έξω το στήθος, ψηλά το πηγούνι και εκπνοή. Κατεβάζουμε κάτω τα χέρια, 3 χαιρετισμούς. Πηδάμε μακριά, κεφάλι, πλάτη, ποπός και πόδια σε μια ευθεία. Ανοιχτά τα δάχτυλα των χεριών. Λυγίζουμε αγκώνες, κόμπρα, κάτω οι ώμοι, έξω το στήθος, σφίγγουμε κουλτούς, ψηλά το πηγούνι και ακριβώς στην ίδια θέση φέρνουμε μόνο τον ποπό ψηλά, σπρώχνουμε τις φτέρνες προς τα κάτω, τον ποπό προς τα πάνω και στήθος μπροστά. Μία φτέρνα προς τα κάτω και πάνω φτέρνες, κάτω φτέρνες, έξω το στήθος, ψηλά ο ποπός. Άλλη μια φορά πάνω φτέρνες και σπρώχνω κάτω φτέρνες, ψηλά το ποπό. Ωραία. Και πόδια στα χέρια, εισπνοή. Πάνω, μπροστά ο ποπός, ψηλά πηγούνι, εκπνοή. Κάτω χέρια, μέσα πηγούνι, ψηλά κεφάλι, πόδια μακριά, σφιχτή η κοιλιά, 3 αναπνοές, εισπνέω, εκπνέω, εισπνοή, εκπνοή, λυγίζω αγκώνες, μπροστά ο ποπός, έξω το στήθος, ψηλά πηγούνι και κάτω φτέρνες, πίσω οι ώμοι, ο ποπός προς τα πάνω. Άλλη μια φορά, φτέρνες προς τα πάνω, πόδια στα χέρια, εισπνοή πάνω, εκπνοή, κάτω, πόδια, πίσω μακριά, εισπνοή, εκπνοή, εισπνέω, εκπνέω, λυγίζω, εισπνέω έξω το στήθος, ψηλά πηγούνι, εκπνέω εδώ, σηκώνουμε το πόδι ψηλά, το ένα πόδι ψηλά, το φέρνω ανάμεσα στα χέρια, πάνω το πόδι, μέσα, πάνω το πόδι, ωραία. Φέρνουμε το πόδι ανάμεσα στα χέρια, ανεβάζουμε αριστερό πόδι χέρι και πίσω μακριά, εισπνέω και τα 2 πόδια τεντωμένα, πάνω χέρι το κοιτάζω, ίδιο χέρι πόδι μπροστά, κατεβάζω χέρι, ανεβάζω πόδι, χέρι και ξανά 3 φορές, άλλες 2, εισπνέω πάνω και εκπνέω κάτω, άλλη μία, πάνω, κάτω, ωραία. Κατεβάζουμε το πόδι μακριά, κρατάμε και τα 2 πόδια τεντωμένα, εισπνοή πάνω το χέρι και εκπνοή. Κατεβάζουμε το χέρι μέχρι το σημείο που μπορούμε να έχουμε και τα 2 πόδια τεντωμένα, στρίβουμε το χέρι και στρίβουμε και το κεφάλι να το κοιτάξουμε. Ωραία. Ενώνουμε πίσω παλάμες, μέσα πηγούνι, πάνω τα χέρια. Κατεβάζουμε το αριστερό χέρι μέχρι το σημείο που μπορούμε. Το αντίθετο χέρι τώρα μέχρι το σημείο που μπορούμε να έχουμε πόδια τεντωμένα. Ωραία. Προς τα πάνω, πολεμιστής. Μένει τεντωμένο το πίσω πόδι και λυγίζουμε μόνο το μπροστινό πόδι. Εισπνοή. Πάνω τα χέρια, κοιτάζουμε ψηλά. Εκπνέω ανοιχτά τα γόνατα, έξω το στήθος, κοιτάζω στο μπροστινό χέρι, σφιχτή η κοιλιά. Και προς τα πίσω και μπροστά, χέρι μακριά, το ανοίγω πίσω και το κοιτάζω. Αν θέλω το πιάνω κιόλας, για να βοηθήσω τους ώμους και αλλάζουμε χέρι. Αν θέλω το πιάνω και τώρα ερχόμαστε προς τα πάνω, σηκώνουμε το αριστερό πόδι, μπροστά, πίσω και ανεβάζω, τεντώνω, λυγίζω, πίσω, τελευταία φορά και ανοίγω χέρια, τεντώνω πόδι μπροστά. Λυγίζω χέρια και πάμε
πίσω. Κατεβάζουμε πόδια, 3 χαιρετισμοί, εισπνοή. Πάνω χέρια και κοιτάζω στα χέρια μου, ποπός μπροστά, εκπνοή. Κάτω χέρια, μέσα πηγούνι, πάνω κεφάλι. Τα σκουπίδια τι να πάρω? Όλα στεφανά. Οκ. Θα βγάλεις τα σκουπίδια και τώρα σου βγάζω βίντεο. Λυγίζω, εισπνέω έξω το στήθος, ψηλά πηγούνι και από την κουζίνα και από την τουαλέτα. Τη δική σας. Και κάτω φτέρνες, ψηλά ποπός έξω το στήθος. Πάνω φτέρνες, πόδια στα χέρια, εισπνοή, μπροστά ποπός, εκπνοή. Κάτω χέρια, μέσα πηγούνι, πάνω κεφάλι, πόδια μακριά, σφιχτή κοιλιά, 3 αναπνοές, εισπνέω και εκπνέω, εισπνοή και εκπνοή, άλλο ένα, λυγίζουμε αγκώνες, εισπνοή πάνω και εκπνέω, στρίβουμε το δεξιγόνατο προς τα έξω, κατεβάζω, το άλλο πόδι το στρίβουμε προς τα έξω και τώρα σηκώνουμε πόδι μπροστά, ψηλά συγγνώμη, μπροστά τώρα το φέρνω ανάμεσα στα χέρια, το ανεβάζω πάνω, μέσα, πάνω, στις τουαλέτας και της κουζίνας, Στέφανη. Ναι. Και το 2 τουαλετών? Όχι. Είναι Ναι, άλλη εκεί. Αριστερό πόδι ανάμεσα στα χέρια, δηλαδή το κάνουμε τώρα το ανάποδο πόδι από αυτό που κάναμε πριν. Και πάμε. Πόδια. Πίσω μακριά της κουζίνας, μην ξεχάσεις. Κοιτάζω ψηλά. Κατεβάζω. Χέρι, ανεβάζουμε. Πόδι πάνω. Και πίσω, εισπνοή και εκπνοή. Άλλο ένα, πάνω και κάτω και τα 2 πόδια τεντωμένα, εισπνοή πάνω χέρι, εκπνέω, κατεβάζω το χέρι, κρατάω πόδια τεντωμένα, στρίβω, κοιτάζω το χέρι ψηλά, στήθος στο γόνατο, μέσα πηγούνι, πάνω τα χέρια. Κατεβάζουμε χέρι μέχρι εκεί που μπορούμε να έχουμε πόδια τεντωμένα, στρίβουμε, κεφάλι κοιτάζει στο χέρι ψηλά, ωραία, λυγίζουμε το μπροστινό πόδι, κρατάμε τεντωμένο το πίσω πόδι, εισπνοή, πάνω τα χέρια, κοιτάζω πάνω, εκπνέω, ανοίγω χέρια, κοιτάζουμε μπροστά, σφιχτή κοιλιά, μένει λυγισμένο το μπροστινό πόδι, κατεβάζω πίσω, τραβάω χέρι μακριά, κατεβάζουμε χέρι, στρίβουμε, κοιτάζουμε. Πιάνω τα χέρια, αν θέλω. Ανοίγω, έξω το στήθος. Κατεβάζουμε χέρι, στρίβουμε και θέλουμε. Πιάνουμε χέρια. Πάνω, σηκώνουμε. Φέρνουμε το πίσω πόδι μπροστά. Σφιχτή κοιλιά, ανοίγω, λυγίζω και πίσω και πάνω γόνατο, ανοίγω, λυγίζω, πίσω, τελευταία φορά, πάνω, ανοίγω, λυγίζω, πίσω, ωραία. Καθόμαστε κάτω, τεντώνουμε το ένα πόδι, στρίβουμε να κοιτάξουμε προς τα πίσω, πάνω πόδι έξω το στήθος, αν θέλω το σηκώνω όσο μπορώ, αλλάζω πόδι, στρίβω καλά πίσω, ανοιχτό το γόνατο, σπρώχνω γόνατο προς τα έξω, έξω το στήθος, ψηλά κεφάλι, αν μπορώ, σηκώνω ψηλά, όσο μπορώ και εδώ. Και τελευταίο, άρωτρο.
Χέρια πίσω. Χέρια μπροστά. Τεντώνουμε πόδια ψηλά. Και μπροστά. Πίσω. Μπροστά. Τελευταίο. Ωραία. Και εισπνοή ψηλά. Εκπνέω. Απ' την άλλη. Και τελειώσαμε.